Επέλεξα να εφαρμόσω την τάση Tiger Eye γιατί ήθελα να αναδείξω το φυσικό της χρώμα και να δώσω περισσότερη ζωντάνια και κίνηση στα μαλλιά της. Ταιριάζει απόλυτα στις μεσογειακές γυναίκες με καστανά μαλλιά. Χρησιμοποιώ Inoa γιατί δεν έχει αμμονία, δεν κάνει ρεθισμούς στο δέρμα, χαρίζει μεγάλη διάρκεια στο χρώμα και πολύ μεγάλη λάμψη στα μαλλιά. Το SmartBond είναι ένα εργαλείο για μένα που μου έχει δώσει πάρα πολύ αυτοπεποίθηση γιατί με αφήνει να εφαρμόσω πολλές τεχνικές εργασίες στα μαλλιά χωρίς να τα ταλαιπωρώ. Αυτό που προτείνουμε σαν κομμωτήριο, όχι μόνο για φέτος το καλοκαίρι, είναι να έχουμε υγιή μαλλιά. Ως προς το styling, χαλαρούς σχηματισμούς και ως προς το χρώμα, ζεστές αποχρώσεις. Το νέο μου look μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι φυσικό, εντυπωσιακό, λαμπερό και σέβεται το προσωπικό μου στυλ.